Εγώ από τη θέση του, εγώ λοιπόν από τη θέση του Προέδρου της ΕΕΠΕ θα ήθελα να ευχαριστήσω τους συναδέλφους που έχουν την πρόθεση, τη διάθεση να συμμετέχουν σήμερα. Θέλω να πω ότι είναι μια ιδιαίτερη μέρα για μας, διότι εδώ και κανένα χρόνο, 1,5 βαδίζουμε έναν δρόμο, νιώθουμε ότι καλά πάμε, διευρύνονται οι ορίζοντες, μεγαλώνουν οι απαιτήσει μας απέναντι στο σωματείο και αυτό είναι υγιές. Δηλαδή σε καλό δρόμο είμαστε, αλλά θα πρέπει το σωματείο να αποκτήσει περισσότερα μέλη, να το μάθουν περισσότεροι και σε μια λογική συμπόρευσης να δούμε τα θέματα που μας αφορούν, τα θέματα που αντιμετωπίζουμε καθημερινά ως μικρές και μεσαίες και κάποιες μεγαλύτερες επιχειρήσεις του χώρου, του software, όχι μόνο του εμπορικού, που οι περισσότεροι δραστηριοποιούμαστε, γενικότερα του χώρου του software, προκειμένου να δυναμώσουμε τη φωνή και να διεκδικήσουμε κάποια πράγματα στον οποιοδήποτε τρίτο στέκεται απέναντί μας, είτε λανθασμένα, είτε διαφορετικά από ό,τι εμείς θέλουμε. Η συζήτηση θα είναι χαλαρή, θα έχει κάποιες ενότητες, έτσι, δηλαδή θα σας παρουσιάσουμε την ΕΕΠΕ, γιατί έγινε, πότε ιδρύθηκε, ιστορικά στοιχεία δηλαδή. Αυτό θα έχουμε τη χαρά και την τιμή να την παρουσίαση να την κάνει ο κύριος Γιώργος Κάντζας, που είναι ο επίτιμος πρόεδρος της ΕΕΠΕ, διότι είναι ο πρώτος που συνέλαβα την ιδέα και μαζί με έναν πυρήνα λίγων ανθρώπων αρκετό καιρό την επόασε και μετά την πήραμε χαμπάρι περισσότεροι. Ήρθε στο φως της δημοσιότητας. Άρα λοιπόν ο κύριος Κάντζας θα κάνει την παρουσίαση της ΕΕΠΕ. Στη συνέχεια την πορεία της ΕΕΠΕ μέχρι σήμερα, αλλά και τα κανάλια της επικοινωνίας με την ΕΕΠΕ θα μας τα εξηγήσει η κυρία Σκαρπέτη Αθηνά, δηλαδή η αντιπρόεδρος του Σωματείου της Ένωσης. Στη συνέχεια ο γραμματέας, ο κύριος Άνδρας Χρήστος, θα μιλήσει για τις συνεργασίες που έχουν γίνει μέσα από την ΕΕΠΕ και, εν πάση περιπτώσει, πού θέλουμε να πάμε την ΕΕΠΕ σε επίπεδο συνεργασιών. Τα ωφέλη των μελών της ΕΕΠΕ θα μας τα αναλύσει η κυρία Αναστασία Τσιόλα, που είναι η ταμείας, και το επόμενο θέμα που αφορά τα επόμενα βήματα της ΕΕΠΕ θα τα αναπτύξω εγώ, ο Ανδρέου Ομάκης δηλαδή, ο πρόεδρος της ΕΕΠΕ. Στο τέλος υπάρχει δυνατότητα για να γίνουν συζητήσεις, να γίνουν ερωτήσεις, να δώσουμε απαντήσεις, να λύσουμε κάθε πιθανή απορία που θα δημιουργηθεί και να δούμε εν τέλει αν αυτά που εμείς λέμε απηχούν και τις δικές απόψεις και αν τελικά θα συμπορευτείτε μαζί μας. Δεν σας κρύβουμε ότι εκεί έχουμε μια αγωνία, διότι είναι τόσο πολλά τα μέτωπα που έχουμε να αντιμετωπίσουμε, είναι τόσο πολλοί οι τομείς που δραστηριοποιούμαστε και που θέλουμε να έχουμε άποψη να φέρουμε εις πέρας και έχουμε ανάγκη όχι 90 ή 100 ή 200 μελών, πολύ περισσότερων μελών. Άρα λοιπόν έχει γίνει ένας αγώνας, καλά είμαστε, καμιά 90 είμαστε σήμερα, αλλά είμαστε λίγοι. Άρα λοιπόν, δεν θα σας κουράσω περισσότερο. Θα παρακαλούσα τον συνάδελφο, τον επίτιμο πρόεδρο της ΕΕΠΕ, τον κύριο Κάτζα, να μας κάνει την παρουσίαση της ΕΕΠΕ. Καλησπέρα και από μένα. Αξιότιμοι πρόεδρε, αξιότιμες και αξιότιμοι συνάδελφοι, χαίρομαι που βρίσκομαι εδώ μαζί σας, γιατί η ΕΕΠΕ δεν είναι απλώς ένα σωματείο, έτσι στα χαρτιά, είναι μια πρακτική συμμαχία επαγγελματιών που έγινε απαραίτητη. Γιατί ιδρύθηκε η ΕΕΠΕ? Διότι αποφασίσαμε να ακούσουμε τι λέγανε οι συνάδελφοι στα διάφορα social media και εκεί ανακαλύψαμε κάτι τρομακτικό. Δεν υπάρχει εκπρόσωπος του κλάδου μας. Κανένας φορέας, κανένα σωματείο που να μιλάει αποκλειστικά για τα δικαιώματα και τα προβλήματα των επιχειρήσεων της πληροφορικής. Θα πούν κάποιοι ότι, ναι, ξέρεις, υπάρχει ο ΣΕΠΕ. Και το σέβομαι, έτσι, κάνει τη δουλειά του σωστά. Αλλά ο ΣΕΠΕ δεν είναι ο φορέας μας. Είναι κάτι πιο γενικό, δεν ειδικεύεται μόνο στην πληροφορική. Θα δούμε καταστήματα ηλεκτρικών, θα δούμε διάφορα καταστήματα μέσα. Μεγάλους συνήθως. Εμείς οι μικροί και μεσαίοι προγραμματιστές, οι freelancer, οι ιδιοκτήτες μικρών IT εταιρεών και επιχειρήσεων, δεν είχαμε φωνή. Τώρα, από τον 10 του 2023,
Υπήρξε μια προσπάθεια επικοινωνία μια ομάδα προγραμματιστών και λογιστών, θα πω, με το Υπουργείο Οικονομικών, με ανοιχτή επιστολή για το MyData και την υποχρεωτικότητα ηλεκτρονική τιμολόγηση. Πολλοί προγραμματιστέ και λογιστέ υπέγραψαν αυτή την επιστολή, χωρί να υπάρξει όμω ουσιαστική απάντηση από την πολιτεία. Συνομιλίε μεταξύ προγραμματιστών ανέδειξαν τα προβλήματα και τη σημαντικότητα τη εκπροσώπησή μα από ένα σωματείο. Καταλάβαν ότι δεν είμαστε αόρατοι. Θυμάμαι συγκεκριμένες στιγμές συγκεκριμένα. Εκπρόσωποι της πολιτείας και μεγάλες εταιρείε να λένε ότι τα software houses τη στιγμή εκείνη εκεί ήταν στην Ελλάδα μόνο τρία και εννοούσαν τα μεγάλα. Άντε 10. Τα βαλανικά το υπολογίσαν στα 10. Και εκείνη τη στιγμή τι είδανε. Μόλις άρχισε να κινείται η ΕΠΕ, μόλις κάναμε τις πρώτες διαδικασίες, ανακάλυψαν ξαφνικά 200 περίπου επιχειρήσεις. 90 πλάς που είναι ήδη τα μέλη μας και άλλα 80 πλάς που δεν υπάγονται σε κάποιο φορέα. Αλλά είμαι σίγουρος, το λέω με βεβαιότητα, τα υποψήφια μέλη μας είναι χιλιάδες. Και δεν λέω για χιλιάδες επιχειρήσεις που κατασκευάζουν λογισμικό, μιλάω για χιλιάδες ιδιώτες, χιλιάδες προγραμματιστές που βρίσκονται ίσως μέσα σε άλλες επιχειρήσεις, με άλλα CAD και έχουν δημιουργήσει και custom προγράμματα. Γιατί κακά τα ψέματα και εκείνα ανεβάζουν παραστατικά. Αν μιλάμε για ERP ή για τιμολογέρες. Τι βλέπουμε λοιπόν, χιλιάδες IT επαγγελματίες που ήταν αόρατοι για την πολιτεία, έτσι, για τη δημόσια σφαίρα. Τα βασικά προβλήματα που εντοπίστηκαν ήταν αυτό που μας ενώνει όλους. Έτσι, η ελλειπή ενημέρωση από κρατικούς φορείς προς τις μικρές επιχειρήσεις πληροφορικής και ιδιαίτερα προς αυτές που ασχολούνται με προγράμματα ERP, τιμολόγησης και χρήση του API του MyData. Ο κίνδυνος που δημιουργείται λόγω των απαιτήσεων της κυβέρνησης για την ηλεκτρονική τιμολόγηση B2G και B2B μέσω ιδιωτικού παρόχου, χωρίς να υπάρχει δημόσιος πάροχος ως εναλλακτική. Ο αποκλεισμό και η απουσία εκπροσώπηση των μικρών επιχειρήσεων πληροφορική από τι δημόσιε διαβουλεύσει. Οι αποπνικτικέ διορίε για την υλοποίηση συγκεκριμένων αποφάσεων, όπω ήταν, θυμάμαι, για την 1155, ευνοούν τι μεγάλε εταιρείε πληροφορική. Δεν υπήρχε σωματείο μέχρι τότε. Δεν ήταν μέρο του προβληματισμού. Δεν είχαν τρόπο, έτσι, οι επαγγελματίε να φτάσουν τη φωνή του εκεί που έπρεπε. Έτσι λοιπόν, σε κλίμα συναδελφικότητα αλλά και έντονου προβληματισμού για την κατάσταση που επικρατεί, επιχειρηματίε, επαγγελματίε, ιδιοκτήτε, διευθυντέ και υπάλληλοι εταιριών πληροφορική, ιδιώτε προγραμματιστέ από όλη την Ελλάδα που ασχολιόντουσαν με το επάγγελμα, μετά από τη συνάντησή μα, Δετάρτη 14 του 2024, αποφασίσαμε να ιδρύσουμε την Ένωση Επαγγελματιών και Επιχειρήσεων Πληροφορική Ελλάδα. Αυτό είναι η ΕΕΠΕ. Η ορατότητα, η δύναμη των εκατοντάδων, που ίσω κάποια στιγμή χιλιάδων που πλέον έχουν ταυτότητα, έχουν σωματείο, έχουν αντιπροσωπεία. Πλέον, όταν έχετε νέο πρόβλημα, είτε αυτό είναι Iris, είτε POS 1155 ή ό,τι άλλο, δεν μιλάμε για 3 ή 10 εταιρείε, μιλάμε για χιλιάδε φωνέ που λένε: εδώ είμαστε, αυτό δεν δουλεύει. Α το λύσουμε μαζί. Το αβέβαιο αύριο υπάρχει, αλλά δεν είμαστε πλέον αόρατοι. Ερχόμαστε ενωμένοι και έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε οποιαδήποτε πρόκληση. Ευχαριστώ πάρα πολύ που με ακούσατε. Δίνω το λόγο μου στην Αθηνά, αν δεν κάνω λάθος. Ναι, Σωστά. καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε λοιπόν. Συνεχίζοντας λοιπόν μετά από τη συνάντηση αυτή 14ου, ξεκίνησε ένας κόκκινος φάκελος και έκανε ένα ταξίδι σε όλη την Ελλάδα, μαζεύοντας τα 21 ιδρυτικά μέλη στις 9 Εβδόμου, στις Σέρρες, όπου και ξεκίνησε νόμιμα την πορεία της η ΕΕΠ. Τώρα, η πορεία της ΕΕΠ μέχρι σήμερα. Ε, στους 16 μήνες δράσης μας, στους 16 μήνες που η καρδιά της ΕΕΠ χτυπάει, έχουν μαζευτεί γύρω στα 90 μέλη. Και αυτό μεταφράζεται γύρω στις 80.000 εγκαταστάσεις τελικών πελατών σε διάφορους τομείς, από συντηρητές ανελκυστήρων, σε λιανική πώληση ρούχων παπουτσιών, σε αγροτικά software, διαχείριση ελαιοπαραγωγής, γυμναστήρια, πάρκινγκ και άλλα τόσα
που θα έπαιρνε μία μέρα να σας τα πω. Λοιπόν, αναγνωριστήκαμε σαν σωματείο το Σεπτέμβριο του 24 με... και πήραμε αριθμό Μητρώου. Και τα μέλη μας είναι ανεξάρτητοι επαγγελματίες και μικρομεσαίες επιχειρήσεις ανάπτυξης λογισμικού που δραστηριοποιούνται σε κάθε γωνιά της χώρας. Ξεκινάνε από την Κέρκυρα, στη Ρόδο, από την Κρήτη μέχρι τη Δράμα. Οπότε καλύπτουμε όλη την Ελλάδα, όχι σχεδόν όλη. Ε, λοιπόν, κάνουμε ένα τακτικό meeting κάθε Παρασκευή και συζητάμε τα θέματα που τρέχουν. Μέχρι τώρα έχουμε 109 και βάλε τακτικά Zoom, τα οποία είναι διαθέσιμα στα μέλη μας, τα μαγνητοσκοπούνται και μπορεί ο καθένας να τα δει με τη δική του άνεση. Έχουμε κάνει μετά από αγώνα 3 Zoom meeting με την ΑΔΕ, τα οποία είχαν κρατήσει γύρω στις 3 ώρες, διορθώστε με αν κάνω λάθος. Είχαμε μιλήσει με στελέχη της ΑΔΕ που είναι υπεύθυνα για το My Data και για το ψηφιακό πελατολόγιο. Τους δείξαμε κάποια προβλήματα που αντιμετωπίζουμε, τους κάναμε κάποιες προτάσεις και έχουμε ανοίξει την επικοινωνία ενημερώνοντάς τους κατά καιρούς για τα διάφορα προβλήματα που δημιουργούνται. Επίσης, στα Zoom meeting που κάνουμε, έρχονται πάροχοι ηλεκτρονικής τιμολόγησης, η NSP όπως η Viva, η MyPay, και λόγω του όγκου των μελών της ΕΕΠΕ καταφέρνουμε να έχουμε καλύτερο τιμοκατάλογο σε σχέση με αυτούς που υπάρχουν στην αγορά. Οπότε έτσι έρχεται η Viva και μας δίνει μια καλύτερη τιμή για τα... Συγγνώμη, μ' ακούτε? Ακούγουμε. Ναι, ναι, Αθηνά. Ωραία, ωραία. Έχει έρθει η Viva, έχει έρθει η MyPay, έχουν έρθει πολλοί πάροχοι όπως για παράδειγμα η Ήλιδα, ο πάροχος, και μας έχουν κάνει συγκεκριμένους τιμοκαταλόγους. Και επίσης υπάρχει μια πιο άμεση υποστήριξη και συνεργασία με τις εταιρείες αυτές. Έχουμε διοργανώσει 4 διαζώσεις συναντήσεις με έχουμε συμμετέχει σε 4 διαζώσεις συναντήσεις με τον κύριο Χατζηθεοδοσίου, τον πρόεδρο του ΕΑ, τον οποίο ενημερώσαμε σχετικά με όλα αυτά που συμβαίνουν, και έχουμε διερευνήσει περαιτέρω συνεργασία, η οποία θα ανακοινωθεί τις ερχόμενες εβδομάδες. Παράλληλα, έχουμε δημιουργήσει ομάδες εργασίας για το ψηφιακό πελατολόγιο, όπου μπήκαμε μέσα και αναλύσαμε τις απαιτήσεις της εφαρμογής, συζητήσαμε τι προβλήματα μπορεί να βγάλουν, οπότε αυτό βοήθησε τα μέλη μας να αναπτύξουν και να εξελίξουν τις εφαρμογές τους, ώστε να είναι σύμφωνοι με το ψηφιακό πελατολόγιο. Παράλληλα, έχουμε και μια ομάδα εργασίας λογιστών, η οποία η ομάδα εργασίας έχει αναπτύξει ένα software διαχείρισης, το οποίο θα το δείξουμε και παρακάτω. Και έχουμε και άλλη μια ομάδα εργασίας, η οποία αναφέρεται στο AI, και βλέπουμε και ψάχνουμε τρόπους να το ενσωματώσουμε τόσο στην οργάνωση την εσωτερική των εταιριών μας, όσο και στα προϊόντα μας. Κάθε μέλος της ΕΠΕ έχει διαφορετική εμπειρία και ο καθένας την μοιράζεται με όλους τους υπόλοιπους, οπότε γινόμαστε πιο δυνατοί. Επίσης, έχουμε κάνει πολλές δημόσιες επιστολές για να αναδείξουμε τα προβλήματα του κλάδου μας. Έχουμε συνεργασία με τον ΣΕΚΤ και έχουμε και επικοινωνία με την Ευρωπαϊκή Ένωση και την Επιτροπή Ανταγωνισμού μέσω email.
και μας έχει απαντήσει σε διάφορα θέματα τα οποία έχουν δημιουργηθεί κατά καιρούς. Επίσης συμμετείχαμε πρόσφατα και σε μια ανοιχτή διαβούλευση που μας κάλεσε το Κίνημα Αλλαγής ως εκπρόσωποι του κλάδου της πληροφορικής, που εκεί ουσιαστικά ενημερώσαμε για τα προβλήματα που αντιμετωπίζουμε. Εδώ βλέπετε κάποιες φωτογραφίες από τα meeting που έχουμε κάνει, διαζώσεις. Τα πρώτα meeting γίνανε στην Αθήνα και στη Θεσσαλονίκη, όπου μαζευτήκαμε όσοι ήταν κοντά στην περιοχή. Το δεύτερο meeting έγινε στην Κατερίνη, όπου μαζευτήκαμε όλοι μαζί εκεί πέρα. Και έγινε η κοπή της πίτας το Σεπτέμβρη, σε ένα ωραίο τριήμερο που διοργανώσαμε, 19 με 21 Σεπτεμβρίου. Τα κανάλια επικοινωνίας της ΕΕΠΕ είναι το Discord. Το Discord είναι μια πλατφόρμα στο ίντερνετ που δουλεύει σαν knowledge base της ΕΕΠΕ. Έχουμε μέσα διάφορες κατηγορίες συζητήσεων και εκεί μαζεύεται όλη η γνώση που αποκτούμε με τον καιρό. Υπάρχει το YouTube channel της ΕΕΠΕ που εκεί ανεβαίνουν τα meetings. Υπάρχει και ένα Viber emergency group που το χρησιμοποιούμε μόνο για έκτακτα περιστατικά. Η σελίδα της ΕΕΠΕ και τα social media. Επίσης έχουμε φτιάξει ένα δημόσιο ημερολόγιο της Google με τις προθεσμίες. Δηλαδή για το πότε έχουμε κάποια deadline για το ψηφιακό πελατολόγιο, για το δελτίο αποστολής και διάφορες άλλες προθεσμίες αφορούν τα μέλη μας. Και τέλος έχουμε δημιουργήσει και ένα ημερολόγιο που είναι προσβάσιμο μόνο από τα μέλη της ΕΠΕ, στο οποίο μπαίνουν μέσα όλες οι επερχόμενες συναντήσεις που είναι να γίνουν και τα Zoom meetings με τα links, οπότε έχεις τα πάντα μέσα από το ημερολόγιό σου. Λοιπόν, μπορούμε λίγο να ρίξουμε μία ματιά στο Discord για όποιον δεν γνωρίζει. Δώστε μου ένα λεπτάκι. Ωραία. Ε, λοιπόν, το Discord μας χωρίζεται, έχει κάποιες θεματικές ενότητες. Υπάρχουν οι θεματικές ενότητες που είναι προσβάσιμες από τα υποψήφια μέλη και ενότητες οι οποίες είναι προσβάσιμες από τα μέλη. Για παράδειγμα, αν κάποιος έχει κάποιο πρόβλημα σχετικά με τη διασύνδεση με το Iris, μπαίνει στο αντίστοιχο post και μας γράφει το πρόβλημά του και αμέσως έρχεται η απάντηση. Δηλαδή μπορεί κάποιες στιγμές να είναι και ακαριέα. Λοιπόν, οπότε προχωράμε λίγο τα slides. Κάποιες από τις επιστολές που έχουμε ανεβάσει, δημοσιεύσει. Υπάρχει και όλα τα νέα μας θα τα βρίσκετε και στην επίσημη σελίδα της ΕΠΕ. Και τώρα θα δώσω το μικρόφωνο στην Αναστασία, στην κυρία Τσιόλα, για να μας μιλήσει για τα ωφέλη που έχει κάποιος αν είναι μέλος της ΕΠΕ. Καλησπέρα σας και από μένα. Είναι χαρά μας που είσαστε σήμερα εδώ. Θα σας παρουσιάσω συνοπτικά τα ωφέλη που απολαμβάνουν τα μέλη της ΕΕΠΕ, χωρισμένα σε τρεις βασικές κατηγορίες. Αρχικά έχουμε τα υλικά ωφέλη.
Ως μέλη, όπως ανέφερε και η Αθηνά πριν, έχουμε πρόσβαση σε ειδικούς τιμοκαταλόγους από παρόχους, NSP και προμηθευτές εξοπλισμού. Αυτό σημαίνει καλύτερες τιμές, πιο ευέλικτους όρους και συνολικά ένα χαμηλότερο κόστος λειτουργίας για τις επιχειρήσεις μας. Επίσης, προκύπτουν συχνά συνεργασίες και κοινώς υλοποιήσεις σε διάφορα project μεταξύ των μελών. Έτσι, είναι εύκολο πλέον να αναλάβουμε μεγαλύτερα έργα, να μοιραστούμε τεχνογνωσία και να ενισχύσουμε ο ένας τον άλλον επαγγελματικά. Περνώντας τα μη υλικά ωφέλη, εκεί πιστεύω ότι βρίσκεται και η μεγαλύτερη αξία της ΕΠΕ. Μέσω του Discord υπάρχει άμεση υποστήριξη από συναδέρφους και πραγματικά υπάρχουν φορές που αυτή είναι σε πραγματικό χρόνο. Ένα τεχνικό ζήτημα που θα μας καθυστερούσε ώρες μπορεί να λυθεί μέσα σε λίγα λεπτά με τη βοήθεια των υπόλοιπων μελών. Επιπλέον, γίνεται συνεχής ενημέρωση για νέες τεχνολογίες, εργαλεία και πρακτικές από μέλη που ήδη τα έχουν δοκιμάσει ή τα έχουν χρησιμοποιήσει σε αντίστοιχες λύσεις. Υπάρχει επίσης αλληλοβοήθεια και παραδείγματα κώδικα και ανταλλαγή τεχνικής γνώσης. Και φυσικά ανταλλαγή εμπειριών. Κάθε μέλος έχει διαφορετικό υπόβαθρο και ειδίκευση και αυτό δημιουργεί ένα δυναμικό περιβάλλον μάθησης. Τέλος, στον κοινωνικό τομέα, η ΕΠΕ έχει πρόσφατα εγγραφεί στο Εθνικό Μητρό Εθελοντών Αιμοδοσίας. Αυτό σημαίνει ότι ως Ένωση έχουμε πλέον ενεργό ρόλο σε μια ουσιαστική ανθρώπινη προσφορά, αλλά και επιπλέον μέσα από τη συμμετοχή μας θα δημιουργηθεί μια τράπεζα αίματος που μπορούν να αξιοποιήσουν τα μέλη μας και οι οικογένειές τους όταν αυτό χρειαστεί. Παράλληλα, η Ένωση λειτουργεί και ως συλλογική φωνή του επαγγέλματος. Διεκδικούμε, παρεμβαίνουμε και εκπροσωπούμε τον κλάδο σε θεσμικό επίπεδο, με στόχο ένα καλύτερο επαγγελματικό περιβάλλον για όλους μας. Με λίγα λόγια, θα λέγαμε πως η ΕΠΕ είναι ένας χώρος που στηρίζουμε ένας τον άλλον, μοιραζόμαστε γνώση και μεγαλώνουμε μαζί. Και θα χαρούμε πραγματικά να σας δούμε ενεργά δίπλα μας σε αυτή την πορεία. Θα παραχωρήσω το λόγο τώρα στον συνάδελφο Χρήστο Άνδρα που θα μας μιλήσει για τις συνεργασίες που αναπτύσσονται μέσα στην ΕΠΕ. Καλησπέρα και από μένα. Χαίρομαι για αυτή την ευκαιρία να μιλήσουμε και να έρθουμε σε επικοινωνία με υποψήφιους νέους συναδέλφους και να δυναμώσει η ΕΠΕ. Θα αναφέρω σε κάποιες κατευθύνσεις, μπορεί να είναι και κάποια καλυπτόμενα, αλλά θα προσπαθήσω να καλύψω καλύτερα και να δημιουργήσω μια εικόνα για σας στο κομμάτι των συνεργασιών και των συνεργειών. Με παραδείγματα όσο μπορώ, πολύ απλά. Λοιπόν, αναφέρθηκε κατά κάποιο τρόπο. Πρώτα έχουμε μια καθημερινή συνεργασία, κυριολεκτικά live μέσα από την πλατφόρμα που ήδη σας παρουσίασε η Αθηνά, το Discord, όπου πάρα πολλές φορές πραγματικά λύθηκαν τα χέρια μας γιατί κάποιος συνάδελφος αντιμετώπισε παρόμοιο πρόβλημα ή διασταυρώσαμε πιθανόν την άποψή μας ή την εκτίμησή μας για κάποιο πρόβλημα και αυτό μας έδωσε άμεσα τεκμηριωμένη λύση. Κάτι που είναι πάρα πολύ σημαντικό γιατί πραγματικά έχεις ουσιαστικά συναδέλφους, συνεργάτες της επιχείρησής σου έμεσα. Ταυτόχρονα, πάρα πολλές φορές με αυτόν τον τρόπο αποφεύγουμε κακοτοπιές, πιθανόν λάθος εκτιμήσεις ή δυνατότητες συνεργασιών, όπου ανταλλάσσουμε την εμπειρία μας και άρα αποτρέπουμε πιθανόν από συναδέλφους κακές συνεργασίες ή απώλεια χρόνου που για όλους μας είναι πολύτιμος. Πολύ συχνά και με κάθε αφορμή, ακούγοντας δυναμικά τις ανάγκες των συναδέλφων και όταν προκύπτουν ανάγκες, διοργανώνουμε webinars, όπου κάποιος που έχει ασχοληθεί με ένα ιδιαίτερο αντικείμενο μοιράζεται απλόχερα την τεχνογνωσία του και την εμπειρία του, έτσι επιταχύνοντας την αποτελεσματικότητα όλων των συναδέλφων που μπορούν να γνωρίσουν ένα αντικείμενο. Παράδειγμα, έχουν γίνει τέτοια σεμινάρια για το πώς, για τις πλατφόρμες που χρησιμοποιεί ο καθένας, για εργαλεία που χρησιμοποιεί και με αυτόν τον τρόπο εμπλουτίζεται η εικόνα μας και μπορούμε να πάρουμε πολύ καλύτερες αποφάσεις και να καθορίσουμε τη στρατηγική ο καθένας των επιχειρήσεών του. Πολύ συχνά είναι καθημερινό πλέον φαινόμενο, φτάνουν και όλοι νομίζω έχουμε μια τέτοια εμπειρία, φτάνουν πελάτες σε εμάς που μας ζητούν κάποιο προϊόν. Θέλω μια λύση για αυτό το λογισμικό. Σαφέστατα, κανένας μας δεν κάνει τα πάντα και δεν έχουμε τέτοια λύση. Μέχρι τώρα αυτοί οι πελάτες χάνονταν. Πλέον δεν χάνονται. Πάρα πολύ συχνά προωθούμε τους πελάτες στους αντίστοιχους συναδέλφους που έχουν την κατάλληλη ειδικότητα ή την κάθετη λύση. Με αυτόν τον τρόπο αυξάνονται οι ευκαιρίες για νέο πελατολόγιο
μέσα στην κοινότητα που έχουμε δημιουργήσει. Αυξάνεται πιθανόν ο τζίρος και δεν χάνεται κυριολεκτικά μέσα στην κοινότητά μας κάποιος θεωρητικά υποψήφιος πελάτης. Ενώ παλιότερα θα χανόταν γιατί πολύ απλά δεν είχαμε πού να τον κατευθύνουμε. Έχουμε προχωρήσει σε παραγωγή κάποιων modules, drivers λογισμικών, γιατί πολύ απλά όλοι καταλαβαίνουμε, αυτό συμβαίνει φυσικά και σε κλίμακα τεράστιων επιχειρήσεων, ότι κανείς δεν μπορεί να κάνει τα πάντα και είναι άσκοπο ο καθένας μας να κατακαιρματίζει τις δυνάμεις του και να ασχολείται με 10-15 κατευθύνσεις. Δεν είναι δυνατό να το κάνει καλά. Οπότε πολύ απλά έχω και προσωπική εμπειρία, προέκυψε μια ανάγκη να κάνουμε διασύνδεση με τα πώς, από το να κάνουμε ο καθένας μας κάτι τόσο επίπονο, κάναμε μια ομάδα και αποφασίστηκε μεταξύ μας ότι κάντο εσύ Χρήστο ή κάντο εσύ Γιώργο και θα πάρουμε τη λύση σου για να μην σπαταλήσουμε χρόνο. Άρα ήδη έχουν προχωρήσει τέτοιες επιλογές όπου παράγουμε κώδικα και μοιράζουμε ρόλους και έτσι δεν σπαταλούμε όλη μας ενέργεια για να φτιάξουμε ακριβώς τον ίδιο κώδικα. Υπάρχει ένα πιο ολοκληρωμένο project που έχει ξεκινήσει εδώ και μισό χρόνο περίπου που αφορά το CRM λογιστών. Είναι κάτι πιο ολοκληρωμένο και έχει και μια στρατηγική διάσταση με την έννοια ότι αποφασίστηκε από πάρα πολλούς συναδέλφους ότι αξίζει τον κόπο να δημιουργηθεί μια μακροπρόθεσμη στρατηγική και να προσεγγιστούν οι λογιστές μέσω της δημιουργίας ενός λογισμικού και να δημιουργηθεί μια εταιρική σχέση. Έχει προχωρήσει πάρα πολύ καλά. Έχουν συμμετάσχει σε ομάδες σταθερά και συνεργάζονται συνάδελφοι από την ανάλυση του συγκεκριμένου λογισμικού μέχρι πλέον και την πρόθεσή του. Είναι το πιο ολοκληρωμένο ίσως project που έχουμε συνέργειες και συνεργασίες software house. Ταυτόχρονα προσπαθήσαμε στο σύντομο χρονικό διάστημα και στη μικρή εμπειρία που έχουμε να ανοίξουμε και άλλες πόρτες και άλλες διεξόδους. Μία άλλη διέξοδος που προέκυψε και είναι στα σκαριά, έχει γίνει μια αίτηση, είναι ένα ευρωπαϊκό πρόγραμμα όπου έχουμε συμμετάσχει με το ΙΕΚΑΚΜΗ σε ένα πρόγραμμα Εράσμους ευρωπαϊκό. Έχουμε κάνει την ανάλογη αίτηση, έχουμε υποβάλει το συγκεκριμένο φάκελο και είμαστε ανοιχτοί στο μέλλον και για ανάλογα προγράμματα. Άρα καταλαβαίνετε όλοι ότι η συνεργασία έχει πολλές διαστάσεις. Ξεκινάει από τον κώδικα, βγαίνει και σε εκπαιδευτικά προγράμματα σιγά σιγά, όπου είμαστε ανοιχτοί σε οποιασδήποτε ευκαιρίες προκύψουν. Αυτά έτσι σε μια πρώτη κατεύθυνση για το πρακτικό μέρος με παραδείγματα του σε τι συνίσταται οι συνεργασίες και οι συνέργειες μεταξύ μας. Ευχαριστώ. Νομίζω το επόμενο είναι τα επόμενα βήματα. Έχει η Ναι, επόμενη ενότητα, είναι σωστά. τα επόμενα βήματα. Μπορούμε βέβαια να δούμε και το βίντεο, τη σύντομη παρουσίαση από το SBCRM, που είναι αυτό το CRM των λογιστών. Οκ, ωραία Αθηνά, καλή ιδέα. Αθηνά, να το δούμε. Να Ωραία. το δούμε βεβαίως, σαν παράδειγμα. Για Είναι η να... παρουσίαση αυτού που ανέφερα, του πιο ολοκληρωμένου μέχρι τώρα project που έχει γίνει από κοινού μέχρι τώρα. Οπότε είναι ένα διαφημιστικό και να καταλάβετε τι ακριβώς κάνει. Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα γίνει μια σύντομη παρουσίαση της εφαρμογής SBCRM. Πρόκειται για ένα πρόγραμμα CRM φτιαγμένο από το... Αθηνά, λίγο αν μπορείς κάνε ένα mute, γιατί ακούγεται μέσα από το μικρόφωνο σου και λίγο δυνάμωσε λίγο την ένταση. Κάθε template περιγράφει αναλυτικά τα βήματα που πρέπει να γίνουν. Ακούτε τώρα? Μια εργασία. Ακούγεται πολύ σιγά. Δουλειά ή τη μισθοδοσία ή οποιαδήποτε άλλη υπηρεσία προσφέρουμε εμείς στους πελάτες. Θα ξεκινήσουμε από το αρχείο πελατών, όπου εδώ πέρα βλέπουμε ότι είναι περασμένοι δύο πελάτες. Η μία είναι μια εταιρεία που έχει υπογραφικά στοιχεία και μια δομική επιχείρηση με απογραφικά. Για να περάσουμε πελάτες στο σύστημα, υπάρχουν δύο τρόποι. Ένας είναι με αρχείο Excel, με οδηγίες που θα βρείτε στο help tools εφαρμογής, και άλλο τρόπος είναι μέσω της ΑΔΕ με λήψη στοιχείων από την ΑΔΕ. Κάνουμε ένα παράδειγμα. Πάμε στα αγωγή στοιχείων, πληκτρολογούμε το admin του οποίου θέλουμε να βρούμε τα στοιχεία. Πατάμε τις τρεις τελείες και μας έρχονται τα στοιχεία. Να μας ήρθε η διεύθυνση, η επωνυμία, η ΔΟΗ και όλα αυτά τα στοιχεία που στέλνει η ΑΔΕ. Αφού λοιπόν περάσουμε τους πελάτες μας, δηλαδή κάθε πελάτη, πάμε και
θα κάνουμε διαχείριση έργων και λέμε τι δουλειές, τι έργα κάνουμε εμείς για αυτόν τον πελάτη. Εδώ βλέπουμε σε αυτόν τον πελάτη που είναι μια εταιρεία που έχει διπλογραφικά, το οποίο το είναι διπλογραφικά, έχουμε την περιοχή ΦΠΑ μηνιαία, όπου αυτό το template περιέχει τα παρακάτω βήματα ή εργασίες που πρέπει να γίνουν για να ολοκληρωθεί. Είναι προσφέρον των παραστατικών από τον πελάτη, καταχώρηση των παραστατικών, συμφωνία με το MyData, χαρακτηρισμό του MyData και υποβολή τη δήλωση. Εννοείται ότι αυτά που βλέπουμε εδώ πέρα είναι δοκιμαστικά, μπορεί κάποια πράγματα να μην τα αποδείξουν στην πραγματικότητα. Εσύ την κολλητή γραφεία θα το φτιάξει όπως το έχει. Κάνω λοιπόν κλείσιμο και πηγαίνω και στην άλλη εταιρεία και λέω διαχείριση έργων. Εδώ πέρα δεν έχω βάλει κανένα έργο. Ζητάω προσθήκη από το template και θέλω την τριμηνιαία περιοδική ΦΠΑ. Πατάω OK και εδώ πέρα τα βήματα είναι τα αντίστοιχα βήματα. Και πατάω κλείσιμο. Αφού λοιπόν έχουν περάσει στις εταιρείες πελάτες και τις εργασίες που κάνουμε σε κάθε πελάτη, μπορούμε να πάμε και να δημιουργήσουμε το ημερολόγιο περίοδου. Εγώ για ημερολόγιο περίοδου θα ζητήσω από πρώτη Δεκάτου του 25 μέχρι 31 Πρώτου του 26. Θα θα γίνει ενημέρωση, λέω ναι, και μου λέει ότι οι εγγραφές που ενημερώθηκαν είναι 4 και οι εγγραφές που εισήχθηκαν είναι 2. Αν πάμε τώρα στο ημερολόγιο, να δούμε το ημερολόγιο, θα βάλω εδώ πέρα, θα δούμε την αντίστοιχη περίοδο, επιλογή περίοδου, από 1η Οκτωβρίου μέχρι 31 Οκτωβρίου του 26 και ανάπτυξη. Βλέπουμε ότι για την εταιρεία Magicom 31 Δεκάτου μας έχει ΦΠΑ, 28 Δεκάτου, τον επόμενο μήνα δηλαδή ΦΠΑ, 31 Δεκάτου ΦΠΑ και 1η Πρώτη ΦΠΑ, ενώ για την Μέγκλη Σοφίρης που είναι τριμηνιαίο μας έχει τον 10ο και τον 1ο του 26. Πάμε λοιπόν τώρα στο 10ο και τι μπορούμε να κάνουμε εδώ πέρα, να κάνουμε επεξεργασία και να πούμε ότι η προσχώρηση παραστατικών έχει γίνει 100% και αποθήκευση, οπότε μου την έχει μαρκάρει όσο ολοκληρώθηκε. Καταχώρηση παραστατικών επεξεργασία, ας πούμε ότι έχει γίνει και αυτή. MyData συμφωνία έχει γίνει. Και ας πούμε αντίστοιχα ότι έχει γίνει η προσκόμιση παραστατικών για την δομική και η καταχώρηση παραστατικών για την ατομική. Τώρα, για να δούμε και ποια είναι η διαδικασία, ας πούμε ότι η προσκόμιση παραστατικών για τον Νοέμβριο, η εξεργασία έχει γίνει σε ποσοστό 20%, μας έχει φέρει μερικά παραστατικά, έχουμε την έριξη φρενή και μας έχει, βλέπουμε βέβαια την μπάρα είναι στο 20% της ολοκλήρωσης. Με αυτόν τον τρόπο λοιπόν μπορούμε να βλέπουμε τι εργασίες έχουμε ολοκληρώσει και ποιες εργασίες είναι σε τιμές και τι δεν έχουμε ασχοληθεί καθόλου. Εννοείται ότι από εδώ πέρα μπορούμε να δούμε αναχρήστη τις δουλειές που έχει να κάνει. Αυτή είναι η εφαρμογή και αυτή είναι η ουσία της εφαρμογής. Δηλαδή σας δείχνει αυτή τη λίστα εδώ πέρα με τις εργασίες που έχουν γίνει, που εκκρεμούν ή που δεν έχουν ξεκινήσει ακόμα. Για περισσότερες πληροφορίες θα πρέπει να αποκαθείτε στο site της Ένωσης Επαγγελματιών και Επιχειρήσεων Πληροφορικής της Ελλάδας, p.gr. Ευχαριστώ πολύ. Αυτό ήταν το βίντεο παρουσίασης του SBCRM και ήθελα να ευχαριστήσω πάρα πολύ τον Γιώργο τον Πυριώτη, τον Μεγκούλη τον Σωτήρη, τον Ανδρέο τον Μάκη και τον Στέφανο τον Σίτα, που είναι μάλλον τα κύρια μέλη της ομάδας των λογιστών και χάρη στην δουλειά τους και σε όλη την δημιουργικότητά τους καταφέραμε και φτιάξαμε αυτό το project. Να σημειώσω εδώ σε αυτό το σημείο ότι αυτό το CRM δεν έρχεται να αντικαταστήσει τις ήδη υπάρχουσες εφαρμογές, απλά έρχεται να καλύψει ένα κενό και να αναδείξει το πώς μπορούμε να συνεργαστούμε μέσα από την ΕΕΠΕ
ώστε να φτιάξουμε, να δημιουργήσουμε κάτι. Τέλος, αυτή η εφαρμογή θα δίνεται σε λογιστικά γραφεία, δωρεάν για μία θέση, για να ενισχύσουμε την αναγνωρισιμότητα της ΕΕΠΕ. Και τώρα να δώσω το λόγο στον Μάκη τον Ανδρέου, ο οποίος θα μας μιλήσει για τα επόμενα βήματα της ΕΕΠΕ, τον πρόεδρό μας. Είναι τιμητικός τίτλος, ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν έχει σημασία ο τίτλος, σημασία έχει η ουσία. Εδώ έχει γίνει μια πραγματική κατάδυση ψυχής από όλους. Πρέπει να πούμε ότι σε όλα αυτά τα meeting που η Αθηνά ανέφερε πριν έχουν μπει χιλιάδες ώρες. Δηλαδή φανταστείτε ότι υπάρχουν συνάδελφοι που έχουν συμμετοχές σε Zoom 400, 500, 550 ώρες από όταν ξεκινήσαμε τον Απρίλιο, τον Μάιο του 2024. Άρα λοιπόν δεν έχει να κάνει τώρα με τον τίτλο, έχει να κάνει με την ουσία. Έτσι, ο καθένας ανάλογα με τη θέση του, την εξειδίκευσή του και, εν πάση περιπτώσει, το χρόνο του, συνεισφέρει. Για μας το πάρα πολύ βασικό είναι ότι μετά από ένα χρόνο μπορούμε να χαιρόμαστε γιατί έχουν γίνει κάποια βήματα, αλλά από την άλλη νιώθουμε ότι δεν έχουμε κάνει τόσα όσα θα θέλαμε. Μπορεί ο πύχης να έχει μπει υψηλότερα από εμά, ξέρω εγώ, ή από κάποιους από εμά σε σχέση με κάποιους άλλους. Όπως και να έχει, είναι τόσες πολλές οι προκλήσεις και τα προβλήματα που πάμε να αντιμετωπίσουμε, που μόνο μέσα από μια μαζικότερη συμμετοχή θα μπορέσουμε να ανταποκριθούμε. Αυτά σαν γενικό πλαίσιο. Στο ειδικότερο τώρα, έτσι, τα επόμενα βήματα της ΕΕΠΕ είναι πάρα πολύ συγκεκριμένα, αλλά δεν είναι μόνο αυτά. Δηλαδή, όσο ώρα και αν μιλήσουμε, όσο και αν τα σταχυολογήσουμε, κάποια θα ξεχάσουμε. Το βασικό είναι ότι τα Zoom που γίνονται κάθε Παρασκευή είναι μια δεξαμενή σκέψης, μια αφορμή για να βάζουμε θέματα προβληματισμούς και να τα εξαντλούμε και να τα διευρύνουμε και να μας φέρνει το ένα το επόμενο. Άρα λοιπόν, αυτά που σήμερα μπορούμε εμείς να πούμε ότι είναι οι βασικοί άξονες της ΕΕΠΕ, πρώτα-πρώτα θα λέγαμε ότι είναι το να συνεχίσουμε την προσπάθεια να επιτύχουμε μια τακτική επικοινωνία με την ΑΔΕ ή με το Υπουργείο, δηλαδή με τους φορείς τους δημόσιους, διότι εκεί έχει γίνει κάποια δουλειά, αλλά δεν είμαστε ευχαριστημένοι. Και θα πρέπει να προσπαθήσουμε ακόμα περισσότερο, διότι η συμμετοχή μας σε αυτές τις συναντήσεις της ΑΔΕ που έχουν γίνει μετά από αρκετές πιέσεις και από αρκετά τηλέφωνα, έτσι, έχουν φέρει ένα αποτέλεσμα και στο ψηφιακό δελτίο αποστολής και στο ψηφιακό πελατολόγιο και γενικότερα σε θέματα που αφορούν την εφαρμογή του My Data, αλλά είμαστε ακόμα στην αρχή. Παρ' όλα αυτά, θα πρέπει αυτό ο στόχος να τον καταφέρουμε, να τον επιτύχουμε, διότι μέσα από αυτόν θα ενημερωνόμαστε εγκυρότερα και εγκαιρότερα για το τι πρόκειται να κάνει η ΑΔΕ. Έχει ένα σχεδιασμό που δεν τον λέει προς τα έξω. Χαρακτηριστικά λέω ότι, ας πούμε, ότι οι επιχειρησιακές αναλύσεις σε διάφορες ενότητες έρχονται ή στο παραένα ή στο και ένα. Άρα λοιπόν θα πρέπει να μιλάμε περισσότερο μαζί της, θα πρέπει να την οθούμε να μας εξηγεί ένα πλάνο δράσης και το χρονοδιάγραμμα, διότι πρέπει να έχουμε εικόνα για το χρονοδιάγραμμα, πρέπει να έχουμε λόγο για το χρονοδιάγραμμα, διότι ο σχεδιασμός σε ένα επικελικό γραφείο, στο ΓΕΣ, δεν έχει καμιά σχέση με το φαρμακονήσι και τα ήμια που θα αναπτυχθούμε με τους Τούρκους και που θα γίνουν μάχες σώμα με σώμα. Το ΓΕΣ σε συγκεκριμένη θερμοκρασία, έτσι, μεταξύ καφέδων και βουτυμάτων, θα βγάλει ένα πόρισμα. Το θέμα είναι τι γίνεται στα ήπια και στο φαρμακονήσι, που έχουμε θρηνήσει νεκρούς. Άρα αφήνω την παραβολή και πάω στην ουσία. Θα πρέπει λοιπόν οπωσδήποτε εμείς να οθήσουμε, να πιέσουμε προς την κατεύθυνση αυτή. Να μιλάμε περισσότερο. Γι' αυτό λοιπόν τι κάνουμε? Χρησιμοποιούμε ό,τι μέσο έχουμε. Το μέσο είναι το mail, το τηλέφωνο και η επικοινωνία. Φτάνει αυτό? Δεν φτάνει αυτό. Θα πρέπει οι οθήσεις και οι πιέσεις να γίνονται όχι από 90 επιχειρήσεις, αλλά από πολύ περισσότερες μέσω της ΕΕΠΕ. Και να μην μείνουμε μόνο σε αυτές, να βάλουμε και άλλους φορείς οι οποίοι είναι συμπλέοντες μαζί μας σε κάποια τουλάχιστον θέματα, σε βασικά θέματα, να οθούν και αυτά, να πιέζουν και αυτά προς την κατεύθυνση του να μιλάμε περισσότερο με την ΑΔΕ. Ένα τέτοιο, για παράδειγμα, έτσι, είναι το ΕΑ που έχει βοηθήσει πάρα πολύ σημαντικά.
μέχρι τώρα και θα βοηθήσει και ακόμα περισσότερο. Βλέπουμε μια πολύ καλή πρόθεση από τον πρόεδρο. Αλλά πριν πάμε εκεί, διότι εκεί είναι ένα θέμα που λέει τώρα θα βοηθήσει, δεν θα βοηθήσει, θα ακούσουν το ΕΑ, δεν θα ακούσουν το ΕΑ. Εμείς έχουμε κάνει έναν τακτικό ελιγμό, έχουμε σχεδιάσει ένα τακτικό ελιγμό, είναι ήδη σε εξέλιξη, που λέει ότι θα γραφτούμε ως σωματείο στο ΣΕΠΕ, ήδη είμαστε στη διαδικασία εγγραφής, προκειμένου οι πρόσωποι δικοί μας να συμμετέχουν στις συναντήσεις στα Zoom που συγκροτεί το ΣΕΠΕ, και βεβαίως συμμετέχει πάρα πολύ εύκολα και με πολύ μεγάλη, θα έλεγα, ας πούμε, διαθεσιμότητα η ΑΔΕ ή άλλοι φορείς. Αυτό δεν μας αφήνει ικανοποιημένους υπό την έννοια του ότι θα έχουμε εξαδανακλάσεως συμμετοχή, αλλά ως πρακτικοί άνθρωποι στεκόμαστε στο αποτέλεσμα. Έστω μέσα από αυτόν τον τρόπο λοιπόν θα συμμετέχουμε στις συναντήσεις που συγκροτεί ο ΣΕΠΕ, που είναι συχνές, διότι έχει πάρα πολλούς πόρους και οικονομικούς και άλλους. Έχει, στη συνείδηση της ΑΔΕ είναι κατοχυρωμένος θεσμικός συνομιλητής. Στην περίπτωση του ΕΠΕ, πριν από ένα χρόνο δεν είμαστε 1,5, δεν περιμένουμε θαύματα. Παρ' όλα αυτά όμως, με αυτόν τον έμεσο τρόπο, θεωρούμε ότι στο εγγύς μέλλον θα μπορούμε να ξέρουμε τους σχεδιασμούς της ΑΔΕ και το τι ακριβώς θα γίνεται. Και μέσα από μια εκπροσώπηση, από μια αντιπροσωπεία δικιά μας, θα μεταφέρονται θέσεις μας που θα ακούγονται στους δημόσιους αυτούς φορείς. Έτσι. Δεν στεκόμαστε εκεί, διότι αυτός είναι ένας έμεσος τρόπος. Προσπαθούμε με νομικά μέσα να προσεγγίσουμε νομικά μέσα, προκειμένου να δούμε αν θα πρέπει να ακολουθεί μια διαδικασία γνωστοποίησης της ύπαρξης της ΑΔΕ, όχι με ένα mail, αλλά με άλλους τρόπους. Δεν είμαι νομικός, δεν ξέρω, δεν απαντώ, αλλά το διερευνούμε αυτό. Δηλαδή έχουμε ζητήσει από το ΕΑ, από το νομικό του τμήμα, να γίνει μια συνάντηση, να παραθέσουμε κάποια στοιχεία επικοινωνίας και διάθεση επικοινωνίας που έχουμε πρωτίστως και κυρίως με την ΑΔΕ, για να δούμε αν, ας πούμε, μπορούμε να κάνουμε κάτι παραπάνω. Στη λογική ότι δεν μπορούμε να εκλιπαρούμε για μια συνάντηση ή για επεξηγήσεις. Είναι αυτονόητη υποχρέωση των θεσμικών φορέων να ενημερώνουν κάποιους φορείς σε πιο μικρό επίπεδο. Και οι φορείς σε πιο μικρό επίπεδο να πηγαίνουν στα μέλη. Να μην κλονίζεται ούτε η ροή της πληροφορίας, ούτε να υπάρχουν εκπλήξεις του στυλ είναι Σάββατο βράδυ, Κυριακή πρωί, παιδιά, πρέπει να έχουμε συνδέσει τα ERP μας με κάτι. Τέλος πάντων, αυτά θα τα δούμε και στο κομμάτι μετά της ελεύθερης συζήτησης, γιατί ούτως ή άλλως αρκετοί συνάδελφοι από εσάς, σε ένα ερωτηματολόγιο που θέσαμε, είπαν ότι παιδιά, εντάξει, αντιμετωπίζουμε και εμείς πρόβλημα στην επικοινωνία και μάλιστα για μας είναι σημαντικό. Είχε το πιο ψηλό ποσοστό από τις ερωτήσεις μας αυτή που αφορούσε την επικοινωνία με τους θεσμικούς φορείς. Αυτά λοιπόν είναι ο ένας άξονας. Ο άλλος άξονας είναι ότι θα πρέπει σιγά σιγά να προβάλλουμε τις θέσεις της ΑΔΕ, της ΕΕΠΕ, άρα και την ΕΕΠΕ, στο ευρύ κοινό. Δηλαδή το ότι μας ξέρουν, ξέρω εγώ, παράδειγμα, ως Καμιγέ, μας ξέρει ο ΣΕΠΕ, μας ξέρουν ο ΣΕΚ, δεν λέει κάτι. Θα πρέπει να μας μάθουν πολύ, να μας μάθουν όσο περισσότερο γίνεται. Με αιχμή δόρατος λοιπόν τις θέσεις μας, οι οποίες θυμίζω σύντομα, έτσι, κυρίως, όχι μόνο, αλλά κυρίως είναι αυτές που θα πω. Πρώτα-πρώτα, θέλουμε να γίνει ένας δημόσιος πάροχος ηλεκτρονικής τιμολόγησης, όπως υφίσταται σε άλλες χώρες, και βεβαίως να υπάρχει και ο ιδιώτης πάροχος, ο οποίος θα δίνει ίδιες ή και παραπάνω υπηρεσίες, πληρέστερες, εγκυρότερες, γρηγορότερες, βάλτε ό,τι επίθετα θέλετε εκεί, αλλά δεν θα είναι μόνο ιδιώτες, θα είναι και δημόσιος πάροχος. Αυτό λοιπόν σήμερα δεν υφίσταται. Ίσα ίσα, εμείς από ό,τι γνωρίζω είμαστε το μοναδικό παράδειγμα που θέσπισε ιδιωτικούς παρόχους πριν γίνει δημόσιος πάροχος. Έτσι, αν κάποιος άλλος συνάδελφος έχει άλλη εικόνα, θα με διορθώσει. Αυτή είναι η εικόνα που έχουμε εμείς πάντως. Αυτό λοιπόν είναι βασικό αίτημα, είναι must. Θα πρέπει να γίνει δημόσιος πάροχος. Τώρα, αν θα έρθει η ΑΔΕ ή το Υπουργείο Οικονομικών και θα βάλει κριτήρια που λέει, κοιτάξτε κύριοι, αν έχεις ένα τέτοιο τζίρο ή τόσα παραστατικά, πήγαινε στο δημόσιο πάροχο, αν έχεις παραπάνω ή παρακάτω, πήγαινε στον ιδιώτη, αυτό είναι μια δεύτερη ανάγνωση. Την παρακολουθούμε, αλλά δεν την ενστερνιζόμαστε. Δηλαδή, εμείς θέλουμε να γίνει δημόσιος πάροχος με τη στενή έννοια του όρου. Δεν είναι δημόσιος πάροχος αυτό που αναφέρεται, ας πούμε, στον τύπο
μέσω πληρωμένων καταχωρήσεων ή, εν πάση περιπτώσει, δημοσιευμάτων και λέει ότι δημόσιος πάροχος είναι ο πάροχος του ή-τιμολόγιου. Μην τρελαθούμε. Το ή-τιμολόγιο αφορά 450.000 επιχειρήσεις. Κατά τη δήλωση της ΑΔΕ, φορολογική υποχρέωση έχουν 1.400.000 αφημί. Αυτό λοιπόν δεν είναι δημόσιος πάροχος. Είναι ψευδεπίγραφος δημόσιος πάροχος. Είναι κατά εφημισμόν. Θα πάμε λοιπόν στο κατ' ουσία. Δεν θέλουμε ένα δημόσιο πάροχο για το τιμολόγιο της ΑΔΕ. Δεν κάνει μηχανογράφηση. Δεν αφορά το σωστό να μην γραφεί στα πρακτικά, το μέσο πελάτη που έχει μηχανογραφικές απαιτήσεις. Εμείς είμαστε ERP, οι περισσότεροι από εμάς, για να μην πω όλοι. Οι περισσότεροι κάνουμε ERP. Οι πελάτες μας λοιπόν χρήζουν αναγκών μηχανογράφησης, όχι τιμολόγησης απλής. Άρα θα πρέπει λοιπόν να προβάλλουμε το ότι να γίνει δημόσιος πάροχος για όλους. Αν θέλετε βάλτε κριτήρια. Δεύτερο που λέμε είναι ότι, εν πάση περιπτώσει, αν αυτό δεν γίνει εναλλακτικά, τουλάχιστον θα πρέπει, αφού φτιάχνετε δημόσιο πάροχο για το τιμολόγιο, να μας δώσετε το API που χρησιμοποιείτε για να στέλνουν οι πελάτες μας εκεί. Τα ERP μας να στέλνουν στο API, με το API, στην ΑΔΕ, στην πλατφόρμα της ΑΔΕ, που θα δέχεται τις σημάνσεις, τα παραστατικά των πελατών μας. Δεύτερη θέση μας είναι ότι θέλουμε για όλους τους παρόχους ηλεκτρονικής τιμολόγησης κοινό API. Δεν είναι δυνατόν να μιλάμε για ελεύθερη οικονομία, για ελεύθερο ανταγωνισμό και για άλλα τέτοια ωραία λόγια και να έχουμε μία κατεύθυνση που λέει ότι ο ΑΒΓΔΕ ΣΥΓΜΑΤΑΦ παραγωγός software θα δίνει στους πελάτες του το δικό του παροχό. Είναι καρτελοποίηση στην αγορά. Αυτό είναι μη υγιής ανταγωνισμός. Άρα λοιπόν εμείς δεν έχουμε κανένα λόγο να μην ζητάμε κοινό API για τους παρόχους. Μια τέτοια λύση θα αμβλύνει τον ανταγωνισμό, δεν θα έχει τους 200.000 πελάτες του ενός ομίλου μεγάλου ή τους 150.000 του άλλου ομίλου, έτσι, τελικούς πελάτες έρμεο των αρέξεων των ομίλων αυτών. Θεωρώ ότι αυτό είναι κάτι που δεν χωράει κριτική ή ας πούμε περαιτέρω συζήτηση. Ίσα ίσα η 1122, μια καινούργια Kia, δεν θυμάμαι τώρα τι ακριβώς είναι, που βγήκε αρχές Αυγούστου και έλεγε ότι θα πρέπει, ξέρω εγώ, να αυθεντικοποιούμε τα παραστατικά και οι πάροχοι να ξαναπεράσουν από μια κρίση και να δούμε, ξέρω εγώ, τη φερεγγιότητά τους και άλλα κάποια χαρακτηριστικά. Είναι μια χαρά λοιπόν ευκαιρία η επιτροπή αυτή που θα συσταθεί να λέει ότι για να πάρεις και την καινούργια άδεια, να είσαι πάροχος, να έχεις αυτό το API, το κοινό API, το XML, ξέρω εγώ, της ΑΔΕ, κάτι κοινό API. Δεν γίνεται αυτό το πράγμα. Είναι ότι το ίδιο χάλι που συμβαίνει με τους παρόχους συμβαίνει και με τους NSPs. Δεν μπορεί, ας πούμε, παράδειγμα, να υπάρχουν 180 POS και εμείς να κάνουμε 150 συνδέσεις. Δεν είναι δυνατόν αυτό το πράγμα. Ευτυχώς για μας ο Υπουργός Οικονομικών είναι πληροφορικάριος. Έχουμε λοιπόν τη βεβαιότητα ότι όταν μας φωνάξει να συζητήσουμε, γιατί η πρόθεσή μας είναι αγαθή, εμείς στηρίζουμε τον ψηφιακό μετασχηματισμό, στηρίζουμε την ενδυνάμωση του κράτους απέναντι στην φοροδιαφυγή, έτσι, έχουμε ένομο συμφέρον, άρα λοιπόν θεωρούμε ότι είναι θέμα χρόνου πότε θα μας φωνάξει να πούμε τις θέσεις μας. Αυτές οι θέσεις για μηχανογράφους, για προγραμματιστές, είναι μη συζητήσιμες. Δηλαδή είναι η βάση. Έχουμε αυτά και συζητάμε για κάτι άλλο. Αυτή είναι η προσέγγιση μας. Έτσι. Βέβαια, αν υποτεθεί ότι προβάλαμε τις θέσεις μας και βρήκαμε Βίκο ΑΟΤΑ και εν πάση περιπτώσει έγιναν αυτά από την ΑΔΕΗ, από το Υπουργείο Οικονομικών, δεν σταματάμε εκεί. Θα πρέπει να μάθουν την παρουσία μας τα επιμελητήρια. Να μάθουν για την ΕΠΕ, να μάθουν τις θέσεις της ΕΠΕ, να δούμε πώς μπορούμε να κάνουμε συνέργειες και συνεργασίες. Σας είπα και πριν από λίγο ότι με το ΕΑ
με τον κύριο Χατζηθεδοσίου έχουμε μια πάρα πολύ καλή επικοινωνία. Εξαιρετικά. Άρα λοιπόν αυτό θα το συνεχίσουμε και με άλλα επιμελητήρια. Αυτό θα το συνεχίσουμε και με τους λογιστικούς φορείς, διότι οι λογιστικοί φορείς μπορούν να μας βοηθήσουν σε διάφορα επίπεδα. Έχουμε δέουσα επιμέλεια, εμείς έχουμε και αυτή τη δέουσα επιμέλεια. Άρα έχουμε ξεκινήσει, ας πούμε, για παράδειγμα, με την ΕΦΕ της Αθήνας έχουμε κάνει ένα ραντεβού ήδη και μένει σε εκκρεμότητα ένα δεύτερο ραντεβού που θα συνοψίσουμε κοινές θέσεις, να πάμε προς τα πάνω. Άρα λοιπόν, για να μην γίνομαι κουραστικός, ο δεύτερος άξονας μας είναι το να δημοσιοποιήσουμε τις θέσεις της ΕΕΠΕ και την ΕΕΠΕ μέσα από κάποιους φορείς. Θα γίνει μια πολύ μεγάλη προσπάθεια να μιλήσουμε και με τα κόμματα. Ήδη είπαμε και πριν, έχουμε μιλήσει με το κίνημα Δημοκρατίας, με πρωτοβουλία του κινήματος Δημοκρατίας. Ενώ τώρα στο επόμενο 15μέρο θα κάνουμε ένα Zoom, θα καλούμε τα μέλη και τους βουλευτές των κομμάτων ως θέμα το ψηφιακό μετασχηματισμό στον ιδιωτικό τομέα. Σωστή κατεύθυνση, εσφαλμένη εφαρμογή. Προτάσεις της ΕΕΠ για την αποτροπή μονοπωλιακών πρακτικών και προστασία των Ελλήνων επιχειρηματιών. Θεωρώ λοιπόν ότι είναι ένα θέμα που αφορά τα κόμματα και θα έρθουν να συζητήσουν και να ακούσουν τις θέσεις μας. Και αυτές που θα βρουν σωστές να τις περάσουν προς την ανώτατη διοίκηση. Έτσι δουλεύει το σύστημα. Λοιπόν, ο τρίτος άξονας είναι γενικά να ενδυναμώσουμε τις συνεργασίες και τις συνέργειες, διότι έχουμε όλοι, οι περισσότεροι τουλάχιστον που εγώ γνωρίζω, έχουν 20, 25, 30 χρόνια στην αγορά. Έτσι. Έχουμε λοιπόν καταλήξει στο ότι αν δεν συνασπιστούμε, δεν θα υπάρχουμε αύριο μεθαύριο. Αυτό δεν έχει να κάνει με ψυχανάλυση ή με ανασφάλεια. Έχει να κάνει με τον περιβάλλοντα χώρο. Έχουμε ανάγκη από νέους συναδέλφους, έχουμε ανάγκη από διάφορους φίλους, συνεργάτες, συναδέλφους που θα μας βοηθήσουν σε δράσεις που κάνουμε και σε ομάδες που συγκροτούμε, για να μπορούμε αύριο μεθαύριο να ατενίσουμε το μέλλον με ιδιαίτερη αισιοδοξία. Αν ο καθένας μείνει στο καβούκι του και μείνει στο σπίτι του ή στη δουλειά του, δεν πάμε παρακάτω. Συγχωρέστε μου για το χρόνο, αλλά ήταν το θέμα τέτοιο που έπρεπε να δώσουμε μια διάσταση λίγο μεγαλύτερη. Αυτά έχουμε να πούμε σε γενικές γραμμές και θα ήθελα τώρα να δώσω τη σειρά μου σε εσάς, όσους από τους συναδέλφους θέλουν να πούνε κάτι, είτε νέους που πρώτη φορά ήρθαν, δηλαδή υποψήφια μέλη της ΕΕΠ, συναδέλφους γενικά, είτε σε μέλη της ΕΕΠ υφιστάμενα, να μιλήσουν, να πάρουν τον λόγο. Παρακαλώ. Ποιος καλός συνάδελφος θα ανοίξει σε επικοινωνίες με τις ερωτήσεις και τα θέματα. Βλέπω μία διστακτικότητα, να μην πω απροθυμία. Την εκλαμβάνω ως προβληματισμό, δηλαδή είστε πολύ προβληματισμένοι. Να επιχειρήσουμε λίγο, να προτείνω ίσως από τους συναδέλφους που δεν γνωρίζουμε, που για πρώτη φορά μπήκαν σήμερα, ίσως να ανοίξουν το λόγο, να μας συστηθούν, να μοιραστούν ελεύθερα τον προβληματισμό τους, να τους γνωρίσουμε καταρχήν. Από πού είναι απλά πράγματα, να συστηθούν, όποιος θέλει. Έτσι να κάνουμε μια ανθρώπινη γνωριμία ίσως, πριν μπούμε στο περιεχόμενο της συζήτησης. Λοιπόν, νομίζω Αθηνά ότι ολοκληρώσαμε την παρουσίαση. Ούτως ή άλλως θα τη βιντεοσκοπήσουμε, θα τη στείλουμε σε όλους όσους είπαν ότι θέλουν να συμμετέχουν σήμερα. Δεν ξέρω αν συμφωνείτε ή όχι. Τι λέτε? Φυσικά. Ναι, ναι, ναι. Μπορούμε να δούμε λίγο τα προβλήματα τα οποία συμπληρώσαν οι περισσότεροι. Αυτό είναι ενδιαφέρον, ναι. Ουσιαστικά βλέπουμε ότι το 62% από τις απαντήσεις ήταν η ελλειπής ενημέρωση από ελλειπής ενημέρωση και καθοδήγηση από αρμόδιους κρατικούς φορείς. Μετά το δεύτερο πρόβλημα είναι η πολυπλοκότητα και οι συχνές αλλαγές στην νομοθεσία.
Ουσιαστικά μέσα από τη δράση μας αυτό προσπαθούμε να φτιάξουμε, δηλαδή να έχουμε άμεση ενημέρωση έγκαιρα και να βοηθάμε πριν ξεκινήσουν οι αποφάσεις. Διόρθωσέ με εδώ αν κάνω λάθος, Μάκη. Ε, Μετά το τρίτο πρόβλημα, Όχι, είναι ακριβώς έτσι. ναι, το τρίτο πρόβλημα είναι η δυσκολία έβρεσης εξειδικευμένου προσωπικού, που ουσιαστικά μέσα από την ΕΠΕ υπάρχει δυνατότητα αυτή. Και πολλά μέλη μας έχουν βρει υπαλλήλους μέσα από την πισίνα ουσιαστικά αυτή που έχουμε. Ε, Μετά στη συνέχεια ε, είναι ο περιορισμένος Νομίζω, ναι, χρόνος. νομίζω Αθηνά αυτό συνδέεται. Περιορισμένους πόροι και Ναι, χρόνοι είναι άμεσα συνυφασμένο και με το ότι δεν προλαβαίνουμε να τα κάνουμε όλα. Απλά αυτό που λέμε απλά, έτσι. Δηλαδή εγώ. θέλουμε συνέργειες. Και ουσιαστικά σε αυτό βοηθάει αυτό που είπε και ο Χρήστος πριν, που ανέφερε στις συνεργασίες που γίνονται μεταξύ των μελών της ΕΕΠΕ. Η δυσκολία, μισό λεπτάκι, η τρομοκρατία των προστήμων. Εντάξει, αυτό είναι κάτι που όλους μας προβληματίζει. Θέτει πίεση στο όλο πιεσμένο σύστημα από όλες τις πλευρές. Ακριβώς. Έλλειψη χώρου, έλλειψη χρόνου, απειλές. Είναι ένα τρομοκρατικό κλίμα, εντάξει, αυτό που λέμε. Πόσο μάλλον ε, όταν έρχεται η έννοια της ευθύνης, δηλαδή σε ποιον είναι η ευθύνη το να μεταβιβάσει το παραστατικό. Δηλαδή ποιος έχει την ευθύνη, έχει ο πελάτης, έχει ο λογιστής, έχει ο μηχανογράφος, έχει ο IT, ποιος την έχει την ευθύνη. Και είναι η καυτή πατάτα που πηγαίνει από τον έναν στον άλλον και στο τέλος δεν ξέρουμε που θα κάτσει. Το επόμενο πρόβλημα είναι η υποχρεότητα ηλεκτρονικής τιμολόγησης και η δέουσα επιμέλεια. Αυτό είναι ένα πρόβλημα που προβληματίζει όλους μας. Όπως φαίνεται τα πράγματα δεν θα αλλάξει, δεν θα καταργηθεί κάτι τέτοιο. Απλά αυτό που μπορούμε να κάνουμε είναι να το κάνουμε λίγο πιο εύκολο για την ενσωμάτωση και για τις οι υπόλοιπες λειτουργίες της ηλεκτρονικής τιμολόγησης. Ε, και έχει γίνει αναφορά στην τεχνητή νοημοσύνη στον χώρο του IT. Αν είναι κάποιος ο οποίος το συμπλήρωσε αυτό, θα ήθελα να ακούσω παραπάνω σχετικά με αυτό. Ο κλάδος των integrators είναι έρμεο των μεγάλων software house. Έχει γράψει κάποιος άλλος. Και ένα πρόβλημα το οποίο συμπλήρωσε και θα συμφωνήσω και εγώ με αυτό είναι η αστάθεια και η άνοδος της φορολογίας, ε, που ουσιαστικά από ό,τι μας λέει εδώ από ατομική επιχείρηση αναγκάστηκε να μεταβεί σε ΕΕ. Που νομίζω όλους μας σαν ιδιοκτήτες επιχειρήσεων μας προβληματίζει αυτό, γιατί πρώτα απ' όλα αν δεν έχουμε κάτι σταθερό στη φορολογία, δεν μπορούμε να κάνουμε μια πρόβλεψη και να δούμε τι θα χρειαστούμε για τα επόμενα χρόνια. Πώς θα κινηθούμε τα επόμενα χρόνια και τι χρειάζεται να κάνουμε. Ε, και Εάν μου επιτρέψετε, αυτός είναι και ένας πολύ καλό. Ναι. Ε, Αθηνά, μπορώ να πω κάτι πάνω σε αυτό ναι, ναι, που είπες. φυσικά. Ε, Αυτό είπαμε πριν, ότι ένας από τους άξονες που θα κινηθούμε είναι οι συνέργειες και με τους θέσεών μας, αλλά και με ένα κοινό πλαίσιο δράση απέναντι στη φορολογία, η οποία αλλάζει και μεταβάλλεται κτλ. Πιέσεις δηλαδή, να είναι και ένα πιο σταθερό περιβάλλον, και αυτό σε συνδυασμό και με τη δέουσα επιμέλεια, που ήδη στους λογιστές το έχει, ας πούμε, ξεσηκώσει. Άρα λοιπόν έχουμε δύο, ας πούμε, αν θες, τομείς που μπορούμε να έχουμε σίγουρα ταύτιση απόψεων, γιατί και οι λογιστικές επιχειρήσεις
Είναι μικρές, μεσαίες, ελάχιστες είναι μεγάλες επιχειρήσεις. Είναι λοιπόν κάτι σαν εμάς. Η υπηρεσία κάνουν αυτή, η υπηρεσία κάνουμε και εμείς. Άρα λοιπόν υπάρχει κοινός στόχος. Αυτό τουλάχιστον καταλήξαμε και όταν μιλούσαμε στην ΕΦΕ με τον κύριο Λεωνιδόπουλο και με τα άλλα μέλη του Διοικητικού Συμβουλίου την πρώτη φορά που πήγαμε. Θα το δούμε. Ο καιρός γάρε εγγύς. Οκ. Ωραία. Ε, αυτά. Έχει κανείς συνάδελφος κάποια άλλη σκέψη για το τι θα μπορούσαμε να πούμε πριν κλείσουμε την συζήτηση? Για να μην κλείσουμε ίσως έτσι, να προτείνω να δώσουμε έναν οδηγό για τους υποψήφιους νέους συναδέλφους ποιο είναι το επόμενο βήμα. Μπορούν σαφώς να μπουν και σε επόμενες συναντήσεις που θα κάνουμε, πώς θα έρθουν σε επικοινωνία, δηλαδή να μην κοπούν οι σύνδεσμοί μας έτσι, να γνωρίζουν το επόμενο βήμα, αν θέλουν να απευθυνθούν κάπου, πιθανόν πού θα απευθυνθούν, αν θέλουν να ρωτήσουν κάτι, ίσως όχι δημόσια, ιδιωτικά, να μας καλέσουν, είναι διαθέσιμη τα τηλέφωνά μας, έτσι, να δώσουμε λίγο μάχη σαν πρόεδρος, ίσως τα επόμενα βήματα, πού μπορούν να μας βρουν. Καταρχάς, σωστά, Χριστό. Πρώτα μπορούν να μπουν στο site της ΕΠΕ για να δουν στο σχετικό εδάφιο τους τρόπους με τους οποίους γίνεσαι μέλος, αφενός μεν, αφετέρου υπάρχει το ep.gris@gmail.com, το mail, το οποίο το στέλνει στην ΕΠΕ και το λαμβάνει όλο το Διοικητικό Συμβούλιο. Άρα λοιπόν εκεί μπορούν κάλλιστα να μπουν κάποιους προβληματισμούς. Όπως σωστά και εύστοχα είπες, μπορούν να μπουν και στα επόμενα Zoom για να θέσουν τότε κάποια ερωτήματα ή, εν πάση περιπτώσει, αν το κρίνουν σκόπιμο. Και πέραν τούτου, έτσι, εμείς θα επιδιώξουμε, με δεδομένο ότι μας έκλεισαν το μάτι στη λογική που λέει παιδιά θέλουμε, πείτε μας και μας κάτι, δηλαδή να το συζητήσουμε, ό,τι εμείς προσπαθούμε να κάνουμε ως, να το πω, ως εκδήλωση, δηλαδή για παράδειγμα, ας πούμε, τώρα είμαστε σε επικοινωνία με το ΕΕΑ προκειμένου να μας στείλει ένα link για να μπούμε στο Zoom που θα κάνει για το AI μέσα στον μήνα αυτόν. Θα το προωθήσουμε στους αδέλφους αυτούς, έστω και αν δεν είναι μέλη. Δεν υπάρχει θέμα. Εμείς θα ανοίξουμε το παιχνίδι, θα ανοίξουμε την αγκαλιά μας και περιμένουμε να γίνουν μέλη. Όχι επειδή έχουμε ανάγκη τη συνδρομή, δεν την έχουμε ανάγκη με την στενή έννοια του όρου, ούτε με την ευρεία. Εμείς έχουμε ανάγκη από ανθρώπους που θα αναλάβουν κάποια κομμάτια, θα δραστηριοποιηθούν και θα βοηθήσουν να πάμε το κάρο παρακάτω. Αυτό. Ε, Νομίζω ότι δεν ξέχασα κάτι, τουλάχιστον Να με πω. τα υπάρχοντα μέσα που έχουμε. Σωστά το λέω? Επίσης να πω Σωστά. ότι Και αν κάποιο, επίση, να προσθέσω κάτι τελευταίο, αν κάποιο θέλει και σε προσωπικό επίπεδο έτσι, να μοιραστεί, να μιλήσει, γιατί πολλές φορές είναι ψυχρά τα email και πολύ επίσημα, μπορεί να ζητήσει στέλνοντας ένα email να μιλήσει τηλεφωνικά και κάποιος από το Διοικητικό Συμβούλιο θα επικοινωνήσει μαζί του. Και αν θεωρεί ότι με αυτόν τον τρόπο αισθάνεται πιο άνετα, ίσως και αυτό ακόμα μπορεί να γίνει, έτσι. Σωστά. Αυτό που είναι σημαντικό είναι ότι είμαστε όλοι διαθέσιμοι. Όλοι διαθέσιμοι. Δηλαδή και οι 90 είναι διαθέσιμοι να μοιραστούν προβληματισμούς, να βοηθήσουν σε πράγματα που ξέρουν και γενικά να αναλώσουν χρόνο, να βάλουν χρόνο στην κατεύθυνση του να βοηθήσουμε συναδέλφους, γιατί και εμάς κάποιοι μας βοήθησαν. Έτσι, και μία κάποιος μου είπε για την ΕΠΕ και εμένα κάποιος που είχα κολλήσει σε ένα θεματάκι που με έχει ξεκολλήσει και μπήκα στο Discord και λέω Θεέ μου σε ευχαριστώ. Έτσι, Μάκη, ναι. να αναφέρω εδώ πέρα ότι μπορεί οποιοδήποτε να γίνει μέλος του Discord, απλά έχει πρόσβαση σε συγκεκριμένες ενότητες. Οπότε Σωστά. αν χρειάζεται κάποιος μπορεί να συνδεθεί στο Discord και να κάνει να δει κάποια πράγματα ή να κάνει κάποιες ερωτήσεις. Οκ. Θα μοιράσω στο chat αν είναι το link για το Discord. Οκ.
Αθηνά, πότε είναι το επόμενο Zoom? Θύμισε μου λίγο. Το επόμενο Zoom, το ανοιχτό, είναι 19/11. Εντάξει. Άρα λοιπόν, περιμένουμε τους φίλους που ήρθαν τώρα, αν είδαν ένα ενδιαφέρον, να ξαναρχόνται στις 19. Θα ακούσουν σε γενικές γραμμές τα ίδια πράγματα, αλλά όχι μόνο αυτά, θα πούμε κι άλλα. Διότι μέχρι τότε θα έχουμε δράσεων. Αυτά. Έχουμε Μισό κάτι λεπτάκι, θα άλλο? μοιραστώ λίγο στο chat, λίγο το κανάλι στο YouTube που έχουμε. Βέβαια, στο YouTube δεν θα δείτε όλα τα μαγνητοσκοπημένα meeting μας, θα δείτε μόνο τα ανοιχτά meeting. Δεν ξέρω αν κάποιος άλλος συνάδελφος θέλει να κάνει κάποια ερώτηση ακόμα ή να συζητήσουμε κάτι. Γενικά, πάντως, όλοι οι πληροφορικάροι είμαστε διστακτικοί, έτσι. Θέλουμε το χρόνο μας για να εκφραστούμε. Το καταλαβαίνουμε όλοι, αλλά τα προβλήματα γενικότερα μας έχουν σμπρώξει, έτσι κανένας δεν θέλει να μπλέκει ούτε με σωματεία, ούτε με συλλόγους και αυτά, αλλά η αλήθεια είναι ότι δεν είμαστε ακριβώς μόνο ένα σωμάτιο, έτσι. Το εξήγησε προηγούμενος ο κύριος Πρόεδρος και η κυρία Αντιπρόεδρος. Πάνω απ' όλα είμαστε μια παρέα, θα έλεγα, η οποία μοιράζεται την εμπειρία της. Καθένας έχει τη δικιά του εμπειρία και τη μοιραζόμαστε όλοι. Και μάλιστα τη μοιραζόμαστε από διάφορους τόπους της Ελλάδας, έτσι, από διαφορετικά σημεία της Ελλάδας που είναι τελείως διαφορετικά τα δεδομένα. Π.χ. εγώ είμαι από τις Σέρρες, ο Μάκης είναι από την Αθήνα. Θα δούμε άτομα μέσα από την Κεφαλονιά, από την Ικαρία. Καθένας έχει διαφορετική άποψη το πώς είναι τα πράγματα. Όμως τα προβλήματα δυστυχώς είναι τα ίδια. Τα ίδια εννοώ αυτά που έρχονται. Και θα πρέπει να ενωθούμε. Αυτά μας ενώνουν. Το μόνο σίγουρο είναι ότι αν δεν γίνουμε περισσότεροι και αν δεν βοηθήσει ο ένας τον άλλον, δεν θα πάμε μακριά. Το περιβάλλον είναι δύσκολο, όπως είπε και ο νεότερος συνάδελφος, ο κύριος Κιαρδάς, τα πράγματα είναι πολύ ζώρικα. Θα πρέπει λοιπόν να το αντιληφθούμε και να κάνουμε το απλούστερο, δηλαδή να συμμετέχουμε σε συλλογικά όργανα, όπου και όσο μπορούμε. Λοιπόν, θεωρώ ότι δεν έχουμε να πούμε κάτι άλλο, δεν έχουμε να απαντήσουμε σε κάποια ερώτηση. Θα ήθελα λοιπόν ειλικρινά να ευχαριστήσω τους συναδέλφους που έβαλαν χρόνο, έκαναν τον κόπο και μπήκαν στο Zoom. Θεωρούμε ότι δώσαμε σε γενικές γραμμές κάποια εικόνα για την ΕΕΠΕ και θα χαρούμε πάρα πολύ να μας στείλετε mail, να μας πάρετε τηλέφωνο και να συνεχίσουμε την επικοινωνία που σήμερα ξεκινήσαμε. Ειλικρινά σας ευχαριστούμε από καρδιάς. Καλή συνέχεια σε όλους.